Τα θέματα της υγείας, ακόμα στα καλύτερα τους, έχουν μια σιχαμάρας. Ωστόσο, είναι πολύ σημαντικό να είμαστε πολύ ειλικρινείς με αυτά τα θέματα και να μην ντρεπόμαστε να τα συζητήσουμε. Το φούσκωμα, που φεύγει με την αποβολή των αερίων, μπορεί να γίνει πολύ ενοχλητικό και να έχει σημαντικές επιδράσεις στην υγεία μας. Δείτε παρακάτω τα ωφέλη της αποβολής αερίων για την υγεία. Αέρια. Καταρχήν, η αποβολή αερίων είναι μια απόλυτα φυσιολογική σωματική διεργασία. Είναι απαραίτητο κομμάτι της πεπτικής διαδικασίας. Καθώς το στομάχι και το έντερο προσπαθούν να επεξεργαστούν την τροφή, παράγεται ένα ποσοστό αερίων. Είναι απόλυτα φυσιολογικό και απαραίτητο για τη διατήρηση της καλής υγείας. Μάλιστα, η μη αποβολή αερίων είναι αυτή που θα έπρεπε να μας ανησυχεί. 1. Μειώνει το φούσκωμα. Αν νιώθετε την κοιλιά σας πρισμένη μετά από ένα πλούσιο γεύμα, τότε η αποβολή αερίων μπορεί να σας ανακουφίσει. Για τους περισσότερους ανθρώπους, το φούσκωμα είναι απλά ένα είδημα στην περιοχή της κοιλιάς που αυξάνει προσωρινά το σωματικό τους βάρος, αλλά δεν είναι επικίνδυνο για την υγεία. Το φούσκωμα μπορεί να προκληθεί από κατακράτηση υγρών και γι' αυτό υπάρχει αυτό το αίσθημα δυσφορίας στην κοιλιακή περιοχή. 2. Κάνει καλό στην υγεία του παχαίου εντερού. Η κατακράτηση αποβλήτων μόνο κακό μπορεί να κάνει στην υγεία. Οπότε, αν έχετε πεπτική προβλήματα, η μη αποβολή αερίων μπορεί να προκαλέσει περαιτέρω ιατρικά προβλήματα στο παχύ έντερο. 3. Είναι ένα εξαιρετικό σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης. Τα αέρια είναι εκείνες οι σωματικές λειτουργίες από τις οποίες κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει. Όσο και αν δυσανασχετείτε μερικές φορές, ίσως σας χαροποιήσει, μάθετε, ότι τα αέρια μπορεί να λειτουργήσουν ως έγκαιρη προειδοποίηση για σημαντικά θέματα υγείας. Η έντονη μυρωδιά, η αυξανόμενη συχνότητα και οι περίεργοι πόνοι μπορούν να σας προειδοποιήσουν ασθένειες, όπως η δυσανεξία στην λακτόζη ή ακόμα και για καρκίνο του παχαίου εντερού. 4. Η μυρωδιά μας κάνει καλό. Ακούγεται παράξενο, αλλά μελέτες έχουν δείξει, ότι μια ένωση που παράγουμε σε μικρές ποσότητες στα αέρια μας, το υδρόθιο, μπορεί να μας προφυλάξει μελλοντικά από ασθένειες. Αυτό το αέριο έχει τη μυρωδιά του κλούβιου αυγού και σε μεγάλες δόσεις μπορεί να είναι τοξικό, αλλά όταν είναι σε μικρές δόσεις μπορούν να αποτρέψουν την καταστροφή κυττάρων ή να προλάβουν εγκεφαλικά και καρδιακά επεισόδια. 5. Βοηθάει στην εξισορρόπηση της διατροφής. Η υγιεινή διατροφή είναι απαραίτητη για τη διατήρηση της καλής υγείας. Τα αέρια μπορούν να μας βοηθήσουν να καταλάβουμε ποια τρόφιμα χρειάζεται ο οργανισμός μας. Για παράδειγμα, αν τα αέρια είναι πολύ σπάνια, είναι ένδειξη ότι πρέπει να εντάξετε περισσότερες φυτικές ίνες στη διατροφή σας.
Η υπερκατανάλωση κρέατος μπορεί να οδηγήσει σε πολύ δύσοσμα αέρια. 6. Βοηθάει στην καλή υγεία των βακτηρίων του εντέρου. Μια δυσάρεστη αλήθεια είναι ότι οι αδύνατοι και υγιείς άνθρωποι παράγουν περισσότερα και πιο συχνά αέρια. Με άλλα λόγια, το τίμημα που πληρώνουμε για μια καλή υγεία είναι ένα ελαφρώς δύσοσμο πεπτικό σύστημα. Αυτό συμβαίνει γιατί τα τρόφιμα που κάνουν πιο αποτελεσματική την πέψη είναι τρόφιμα, όπως το κουνουπίδι και το λάχανο, τα οποία εκτοξεύουν την ταχύτητα της πέψης στο έντερο. 7. Αποτελεί μεγάλη ανακούφιση. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευχαρίστηση από αυτήν που έρχεται